Ρε νουμπάδες, θέλετε να σας γαμίσω τα κουτάλια? Πάλι πήγες και νησί. Μαλάκα. Από και δεν μου είπες το τριν και τα τα πέρα. Δεν σ' έχω πει να μην μπαγκάρεις ονίξια 25. Νουμπά. Γιατί ρε Γιούρι θα με κάνεις τζικί? Μαλάκα. Και εσύ ρε σκατόφλιο ρε, μας έχεις γαμίσει τα wipes του Κάραζαν. Εγώ ρε Γιούρι ονομάζω Χάντερ με το multi-shot. Πάρα πούστη, με τους νουμπάδες που μπλέξαμε. Και εσύ ρε μαλάκα Χάντερ έκανες φέιντεθ και με γάμισαν τα moves. Ναι, και εσύ Μέντελ της πλάκας. Δεν ελτουπεί καλύτερα. Τι είπες? Μαλακία είπα. Πάρα πούστη το υπόθετο τώρα. Γάμισα το. Τι λέει. Γιούρι, όταν ήσουν offline θα κάνεις άλλη νουμπά. Εσύ ρε αρχίδι mage. Αντί να κάνεις το altera τραπέζι, κάνεις portal για δάλαρα. AFK. Ρε το μαλάκα θα κάνει pad. LFG. Do it noob. Πα! Έχασα το ρόλ ρε πούστη. Yes, fair stop. Grazie μωρή πουτάνα. Κιου. Τζικίκ στη μάπα.